Akiyama 2. Η νέα κονσόλα της Akiyama για 2 κανάλια. Σχεδιασμένη ειδικά για το Virtual DJ, μπορεί να παίξει 4 εικονικά decks όμως, τα οποία φορτώνουμε από τα κουμπιά επιλογής AC, BD, λεπτή, πλαστικό μεν αλλά καλά σχεδιασμένη, τροφοδοσία από USB. Μας δίνει balance και unbalance εξόδους, οι κλασικές έξοδοι με RCA, αλλά και master balance. Ρυθμιστικά ευαισθησίας για τα jogs, τα οποία είναι από τα μεγαλύτερα που έχουμε δει στην αγορά. Είσοδος μικροφόνου και η έντασή του, έξοδος ακουστικών. Οι επαφές του κουμπιού είναι πολύ καλές. Οι διαδρομές στις εντάσεις, τα faders, έχουν μεγάλη απόσταση, καλή αναλογία. Ρυθμιστικά προακουστικής, το gain, η είσοδος της έντασης, equalizer και ξεχωριστό κουμπί φίλτρου για κάθε deck. Q-points, samples, loopers, τα εφέ μας, όλα είναι στημένα εκεί που πρέπει. Το αξιοσημείωτο με αυτή την κονσόλα είναι, όπως είπαμε, το ότι είναι λεπτή, πολύ εύκολη στη μεταφορά, ελαφριά, καλά στημένα όμως όλα τα αριθμιστικά της και πολύ μεγάλα jogs. Μπορείτε να κατεβάσετε και τα mappers από το site της Akiyama, akiyamadj.com ή από το DJ Market. Οπότε αν είστε ήδη χρήστης και κάτοχος του Traktor, η κονσόλα ακούει μια χαρά και στα 4 κανάλια. Akiyama 2 από το djmarket.gr.